Ναι, γεια σας. Έχετε παραγγείλει αλήθειες με τον Αλέξανδρο Μαλιάτση. Ορίστε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα είμαστε εδώ, here to play, στο καλύτερο στούντιο του κόσμου, στον Κοτσόβολο, με κομπάρα φωτιά, gamers, chase my mind. Σε αυτήν την εκπομπή θα πετάω αλήθειες και εσύ θα τις παίρνεις και θα λες σήμερα άλλαξε ο χαρακτήρας μου. Σήμερα έγινα άλλος άνθρωπος μετά από αυτό που μου Αλέξανδρος Μαλιάτση. Γιατί θα σου πω πράγματα τα οποία θα σε ανατινάξουν, θα σε ταρακουνήσουν, να γίνει σεισμός, θα σε έτσι. Απ' την αλήθεια θα λες τι έγινε. Πέφτουν οι κούπες. Λοιπόν, τι θα πω. Κάθεσαι. Είσαι τουαλέτα. Δεν πειράζει. Οι μανάδες μας είναι hardcore gamers. Τι έγινε. Έχεις σοκαριστεί. Change my mind. Change. Άμα μπορείς. Okay. Come on. Ναι, παιδιά μου, καλά με ακούσετε. Οι μανάδες σας αυτή τη στιγμή λιώνουν στο gaming. Με αυτό το παιχνίδι που λέγεται Farmville, αυτό το παιχνίδι που λέγεται Heyday. Τι νομίζετε, ότι εσείς που πάτε σχολές, πάτε να δουλέψετε στο σπίτι, η μαμά σας περιμένει τύπου ο γιώκας μου, όπου να είναι θα έρθει να του μαγειρέψω κάτι, να φάει, να ψηλώσει, ακόμα παίρνει ύψος στα 26 του. Όχι, είναι έτσι. Δεν πιστεύω το σιτάρι ξέχασα να το ποτίσω! Θα πεθάνει η αγελάδα μου! Με 3 τάμπλετ είναι έτσι, πάμε λίγο. DJ, τι έστω είναι, σπάς, πάμε λίγο, ναι. Εδώ, τι θέλει, κότα, πάρ' το, αγελάδα, γίδι. Πού ξεκίνησε όλο αυτό, πού το είδα. Προχθές πήγα σε ένα κατάστημα Κοτσόβολο και βλέπω παιδάκια, έτσι, χαμένα. Έχετε δει τη μαμά μου. Και μπαίνω στην αίθουσα με τα τάμπλετ στο Κοτσόβολο και είναι τώρα οι μανάδες, ρε. Και να σας πω, αυτό τώρα με την τενοτήτηδά μου θα με πιάσει. Να σας πω, αυτό το τάμπλετ, ναι, πιστεύετε θα μπορώ να δω αναλυτικά την έκταση της φάρμακας μου, γιατί έχω βάλει κάτι σιτάρια για γελάδες που τρώνε μόνο δημητριακά. Δεν μπορώ να τις ταΐζω τώρα χορτάρι, καταλάβατε να πω. Οπότε θέλω να το βλέπω σε μεγάλη οθόνη. Έχω φίλους gamers εκεί έξω που είναι σε φάση. Έλα, ρε Αλεξάρα, τώρα υπερβολικός όπως πάντα. Σιγά μας πεις τώρα γιατί είναι gamers αυτοί που παίζουν στα mobile. Ευχαριστώ. Είναι! Ρε, έχω δει τη μάνα μου να βάζει λεφτά. Έχω δει τη μάνα μου να κάνει και με ενοχικό βλέμμα έτσι. Τώρα δεν είναι κανείς, λοιπόν, αρχίζει και βάζει, περνάει λεφτά. 80 ευρώ για να πάρω νομίσματα. Πρέπει να πάρω κι άλλες κότες, δεν βγαίνουν τα αυγά. Είναι εννοείται gamer, περισσότερο από σένα που νομίζει καλά. Τερμάτισα χθες στο Dark Souls σε 80 ώρες και έτσι. Τελείωσα το Zelda σε 5 ώρες, να πούμε, με ένα χέρι. Η μάνα σου αυτή τη στιγμή είναι ο Μάο. Έχει κάνει αυτοκρατορία στη φάρμα και εσύ νομίζω ότι είσαι κάτι που παίζεις, να πούμε, Zelda. Έχεις μπει ποτέ σε μέσα μαζικής μεταφοράς? Είναι οι μανάδες έτσι. Το χρωματάκι εδώ πέρα με πρόλαβε η άλλη χρυσούλα. Το λεωφορείο πάει, έχει λακκούβες εδώ. Ή με τις λέξεις αυτό που παίζουν με τα χιαστή, το έχεις δει που κάνουν έτσι κλακ και τραβάνε τις λέξεις. Πυρουνί, γιαούρτι, πω φωτιά, είμαι φωτιά και είναι έτσι. Μάνα, τη στάση τη χάσαμε, δεν πειράζει, όμως εδώ έφαγε τη σκόνη με ρούλα 2000. Και να σας πω κάτι, παιδιά, αυτές οι μανάδες θα μεγαλώσουν και θα γίνουν γιαγιάδες. Η γιαγιά μου, 83 χρονών. Αλεχάνδρο, μπορείς να μου κατεβάσεις το Facebook? Την κοιτάω, λέω, θέλει να βρει, λέω, παππού, δεν είμαι έτοιμος ψυχολογικά γι' αυτό. Μου κάνει, όχι, μου λέει, θέλω να παίζω Uno. Οκ, στο φτιάχνω. Και έχει γίνει Champions League Uno παίζει, είναι έτσι. Δίνει συν 4 έτσι, πάμε στο χαλαρό, έτσι, Φτιάχνει και φτεδάκια συν 4, και φτεδάκια συν 4 δίνει η γιαγιά μου. Έχει ανοίξει τίτσου. Η γιαγιά μου. Και παίζει με κάτι φοιτητές. Παιδιά μου, φτάσει σε μια τρέλα. Και αν δεν το καταλαβαίνετε και αν δεν έχετε μπει λίγο στη φάση ότι όλα τελειώνουνε, ότι το ζεστό φαγητάκι που έχεις στο σπίτι σου, τα πλημμένα ρούχα και οτιδήποτε άλλο, ξέχνα το. Πλέον αντί να συσκεπάζει με σεντόνι μαμά σου, θα έχετε με ένα τάμπλετ. Αγόρι μου, να συσκεπάσει το τάμπλετ. Μία αποστόβαλα, κάτσε να παίξω λίγο. Αν διαφωνείς, chase my mind. Αν διαφωνείς, chase my mind. Γράψεις κάτω στα σχόλια. Θεωρώ ότι είσαι λίγο τρελός, τρελάκιας, υπερβολικός. Δεν συμφωνώ. Όχι! Η μάνα σου μετά από 10 χρόνια θα έρχεται η μάνα σου στο σπίτι και θα λέει: Καλά, παίξουμε ένα φιφάκι, ρε, γιατί βαριέμαι. Ένα φιφάκι στα μπαμ. Ένα μπαμ, γιατί μετά έχω να πάρω και το αδελφό σου από το φροντιστήριο. Έλα, πάμε. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, ήμουν ο Αλέξανδρος Μαλιάτσης και μην ξεχνάτε να μπείτε στο heretoplay.kotsovolos να κάνετε την εγγραφή σας δωρεάν για να δείτε αποκλειστικές προφορές, secret contents και gaming δώρα. Γιατί αυτή η εκπομπή που λέγεται Gamers Change My Mind θα επιστρέψει με αλήθειες. Μαμά, εντάξει ήμουνα.